ειρήνη, το έλεος και η ευλογία του Θεού να είναι πάνω σου. Πώς είσαι? Ελπίζω να είσαι καλά, και πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε, προσευχήσου στον προφήτη. Αφού προσευχηθήκαμε στον προφήτη, καλώς ήρθατε στο Μέγαμιν. Μερικοί άνθρωποι μπόρεσαν να κάνουν πολλά ταξίδια εξερεύνησης στους περισσότερους τομείς της ζωής. Αλλά κανείς δεν νοιαζόταν για το ανθρώπινο σώμα, οπότε έρχομαι να εξερευνήσω μαζί σας το ανθρώπινο σώμα. Φανταστείτε ότι στο σώμα σου είναι 80 μέλη, εγώ είμαι σε ένα σώμα 80 μέλη. Ναι. Το σώμα σας έχει 80 μέλη. Γιατί εκπλήσεστε? Υπάρχουν επίσης 13 όργανα στο σώμα σας. Θεού θέλοντος, θα ξέρουμε για κάθε όργανο και τα όργανά του. Πώς να το συντηρούμε και τους σωστούς τρόπους αντιμετώπισης και τι είναι η υγιεινή διατροφή, γιατί και τα ραντεβού, αν θέλει ο Θεός, θα είναι Σάββατο και Τρίτη και η πρώτη συσκευή που θα ξέρουμε. Το σκελετικό σύστημα θα είναι στο επόμενο επεισόδιο που αν θέλει ο Θεός.